γνωστική, λογάδες και γραμματική για να σε πείσουν. Έχε το νου σου στο παιδί, κλείσε την πόρτα με κλειδί, θα σε πουλήσουν. Κυρίες και κύριοι, καλησπέρα σας. Είναι Τετάρτη, 1 Μαρτίου. Καλό μήνα. Και είμαστε εδώ, επί του πιεστηρίου, με τον Μάκη Κουρί. Μάκη, καλησπέρα. Καλησπέρα και καλό μήνα. Και για το πρώτο μέρος της εκπομπής, τον κύριο Λευτέρη Κουσούλη, γνωστό πολιτικό επιστήμονα. Καλησπέρα σας. Καλησπέρα, ευχαριστώ πάρα πολύ για την πρόσκληση. Να πω και επικοινωνιολόγο ή όχι? Όχι, δεν το λέμε. Δεν υπάρχουν επικοινωνιολόγοι. Έχω αποτύχει σε αυτό, κύριε. Εξηγώ τόσα χρόνια ότι δεν υπάρχουν επικοινωνιολόγοι, δεν έχω πείσει κανέναν. Αναζητούν περισσότερο ένα τίτλο. Ναι, αναζητούν περισσότερο ένα τίτλο. Ενώ δεν έχει νόημα έτσι, η λέξη επικοινωνιολόγος, δεν έχει νόημα, δεν έχει ουσία. Και πρέπει να την καταργήσουμε. Καλά, θα μας πείτε και μετά. Ή να μην τη χρησιμοποιούμε, τέλος πάντων. Εντάξει. Εγώ δεν είμαι επικοινωνιολόγος. Τι θα μπορούσε να μπει, ποια λέξη? Θα μπορούσε να πει κανείς ότι σύμβουλος σε θέματα σχεδιασμού, επικοινωνίας, στρατηγικής. Πολιτικής επικοινωνίας. Αυτό θα μπορούσε να έχει ένα νόημα. Γιατί είναι ένας ρόλος ο οποίος υπάρχει πάντα από τη στιγμή που υπάρχει πολιτική. Από τα πρώτα βήματα της πολιτικής υπάρχει αυτή η λειτουργία που είναι μια υποστηρικτική λειτουργία. Μάλιστα. Άλλη μια συνεδρίαση είναι σήμερα οι θεσμοί. Στο Χίλτον, Παζάρι. Ουσιαστικά σήμερα ήταν μια συζήτηση για τα μέτρα και τα αντίμετρα και πού συμφωνούν και πού διαφωνούν. Αύριο θα συνεδριάσουν τα τεχνικά κλιμάκια για τα δημοσιονομικά και επίσης οι θεσμοί θα ασχοληθούν με αν υπάρξει κενό στο αυτά που προβλέπουν για το 2018 και το 2019. Και επίσης δύο άλλα θέματα που σημαντικά είναι ο εξωδικαστικός συμβιβασμός και η αγορά. Τι θα γίνει η αγορά? Και μάλιστα εκεί θα μετάσχουν ο κ. Παπαδημητρίου και η Αξιόλου και ο κ. Φιλιαράκης. Θα πάρουν μέρος. Ακόμη δεν έχει βγει ο λογαριασμός, γιατί είναι αυτό που γίνεται ένα παζάρι. Πού θα καταλήξουν, δεν ξέρουμε πότε θα έχει οριστικοποιηθεί η ημερομηνία ότι θα πρέπει να ολοκληρωθούν οι συζητήσεις που έχουν διαπραγματεύσει εδώ στην Αθήνα, για να πάνε να δουν πώς θα συνεδριάσουν στο Eurogroup και αν τελικά θα πάρουν το OK για να πάμε μετά 20 Μαρτίου. Αν και ο κ. Τσίπρας είπε ότι μπορεί να πάει και λίγο αργότερα. Ναι, ότι δεν μπορεί να πει πότε θα κλείσει αυτή η αξιολόγηση. Πάντως βάζουν ψηλά τον πύχη οι θεσμοί, οι δανειστές, Μάκη. Απόκειται για 3,6 δις, να δούμε πού θα κάτσει στο τέλος. Είναι αυτό η αντιπρόταση του Τσακαλώτου της ελληνικής κυβέρνησης στο 2,5 /1. Αλλά ακόμα δεν έχει ξεκαθαρίσει η ατμόσφαιρα, ούτε διαρρέουν ποιες είναι οι διαθέσεις τους. Την άλλη μεριά, σήμερα σε μια συνάντηση που είχε στο Μαξίμου με τον ομόλογό του, τον πρωθυπουργό της Μάλτας, αναφέρθηκε στο θέμα των προκλήσεων της Τουρκίας, ο πρωθυπουργός κ. Τσίπρας, και είπε ότι είναι ευκαιρία να τονίσω την αποφασιστικότητα της Ελλάδας να προασπίσει με σταθερότητα και αταλάντα αυτά τα κυριαρχικά της δικαιώματα στο Αιγαίο. Ταυτόχρονα, βέβαια, εξέφρασε την αποφασιστικότητά μας παρά τις προκλήσεις να διατηρήσουμε ανοιχτούς διπλωματικούς διάβλους και το διάλογο με την γειτονά μας, ειδικά σε αυτές τις δύσκολες στιγμές. Το ερώτημα είναι αν η άλλη πλευρά θέλει διάλογο ή θέλει τελεσίγραφο. Στέλνει τελεσίγραφα. Γιατί μέχρι στιγμής ο κ. Ερντογάν δεν έχει βάλει θέμα διαλόγου, ότι εδώ συζητάμε. Αντίθετα, λέει ότι το μισό Αιγαίο του ανήκει, η Θεσσαλονίκη η αγάπη του. Κλιμακώνει τις προκλήσεις του Ερντογάν και νομίζω ότι δεν το κάνει μόνο για προεκλογικούς λόγους δικούς του. Το κάνει και γι' αυτό, αλλά όχι μόνο γι' αυτό. Δεν φεύγει από τις πάγιες θέσεις και διεκδικήσεις του σε σχέση με την Ελλάδα. Είναι περίπου και στη γραμμή που έχει κάνει τις δηλώσεις ο Υπουργός Άμυνας ο κ. Χαμένος προς τις προκλήσεις της Τουρκίας. Τον οποίο βέβαια τον έχουν στοχοποιήσει η αντιπολίτευση ότι απειλεί, ότι προκαλεί. Επομένως να κάτσουμε προσοχή, μην πάει και ενοχλήσουμε τις απέναντι. Επίσης μια παρέμβαση που έχει ο κύριος Γιούνκερ. Ο κύριος Γιούνκερ, ο οποίος παρουσίασε την άποψή του, λευκή βίβλο της Κομισιόν, παρουσιάζει τα 5 σενάρια για το μέλλον της Ευρώπης, ο κύριος Γιούνκερ στο Ευρωπαϊκό Κοινοβούλιο. Ας κρατήσουμε εκτός από τα 5 σενάρια το πρόταγμά του, ότι τώρα είναι καιρός να χαράξουμε ένα όραμα για να μπορούμε να πορευτούμε χέρι-χέρι ενωμένοι οι 27 προς το μέλλον.
Και μία ακόμη αποστροφή του που νομίζω έχει σημασία, Μάκη. Η μοίρα της Ευρώπης των 27 είναι στα χέρια μας. Η Ευρώπη βασίζεται σε κοινές αξίες που δίνουν την πραγματική διάσταση στους λόγους για τους οποίους τα ευρωπαϊκά κράτη συνεργάζονται. Οι κοινές μας αξίες πρέπει να συνεχίσουν να μας ενώνουν. Ειρήνη, δημοκρατία, αλληλεγγύη, ένομη τάξη, ισότιμη αξιοπρέπεια, ελεύθερος ανεξάρτητος τύπος. Και είναι αρχές και αξίες τις οποίες πολλές φορές έχει υπογραμμίσει και ο δικός μας ο πρόεδρος της Δημοκρατίας, ο κ. Παυλόπουλος. Υπήρχε μια είδηση από την Κύπρο που δεν την είδαμε να παίζει στα κανάλια ή στα site. Ποινή φυλάκιση 3,5 ετών επευλήθη σήμερα και χωρίς αναστολή στον βοηθό Γενικό Εισαγγελέα της Κύπρου, κ. Ρίκο Ερωτοκρίτου. Και οι κατηγορίες για τον κ. Ερωτοκρίτου κρίθηκε ένοχος σε 6 κατηγορίες που αφορούν αδικήματα του δεκασμού δημοσίου λειτουργού, της δωροληψίας οικείων δημοσίων αξιωματούχων, της διαφθοράς, της συνωμοσίας προς ανατροπή της πορείας δικαιοσύνης, της συνωμοσίας προς κατοδηλίευση, της κατάχρησης εξουσίας. Μάλιστα. Ενδιαφέρον. Εκεί όμως είναι πολύ πιο μπροστά από εμάς. Ναι, γιατί έχει ένα πολύ λειτουργικό σύστημα διοίκησης και δικαιοσύνης η Κύπρος. Το οποίο είναι το αγγλικό σύστημα. Ακριβώς. Είναι από τα καλά που άφησε πίσω η αγγλική αποικιοκρατία. Επίσης, να πούμε, είχαν μια συνάντηση και οι τραπεζίτες με τους θεσμούς. Και το θέμα που ζητήσαν κυρίως ήταν ότι θα πρέπει να τελειώσει, να ολοκληρωθεί γρήγορα η αξιολόγηση, διότι όσο παρατείνεται, έχει δημιουργηθεί μια αστάθεια στην αγορά. Κύριε Κουσούλη, όλα αυτά που είπαμε σήμερα. Μία αναφορά μόνο ακόμη, γιατί το οποίο έτσι κι αλλιώς θα ρωτήσουμε και τον κύριο Κουσούλη. Έδωσε και μια συνέντευξη σήμερα ο πρόεδρος της Νέας Δημοκρατίας, ο κ. Μητσοτάκης, στον κύριο Χατζηνικολάου. Θέλησε να δώσει το πλαίσιό του. Δεν είπε εκλογές εδώ και τώρα, όπως έλεγε στο παρελθόν. Παραμένει, το κρατάει, λέει, δεν μπορούσε να το αποσύρει. Είπε όμως ότι θα επανέλθουν μετά το κλείσιμο της αξιολόγησης. Εδώ προκύπτει όμως η επόμενη αντίφαση, Μάκη. Δηλαδή θα ζητήσει εκλογές μετά γιατί, για να εφαρμόσει την κακή συμφωνία που, όπως είπε, πάει να καταμονάζει δικά του. Ο Τσίπρας. Και να μην έχει το φόρτωμα της αξιολόγησης. Τη συμφωνία, να μην έρθει, να είναι κλεισμένη η συμφωνία. Όμως θα πει στον γενικό λαό, αν εκλεγεί πρωθυπουργός, ότι εγώ τη Θεό φταίει ο Τσίπρας που τα έχει υπογράψει. Ναι, αλλά τι θα κάνει, θα εφαρμόσει μια κακή συμφωνία όπως την χαρακτηρίζει? Είπε πως θα τη διαπραγματευτεί. Ποια διαπραγματευτεί? Όχι, δεν είπε γιατί θα διαπραγματευτεί. Είπε ότι θα τηρήσει τις δεσμεύσεις. Τις δεσμεύσεις, αλλά θα προσπαθήσει. Είπε τη λέξη, είπε θα προσπαθήσει. Με τους εταίρους να κερδίσει δημοσιονομικό χώρο. Αυτό είναι εντελώς διαφορετικό και άλλο το θα επαναδιαπραγματευτεί. Θα κάνει απολύσεις, λέει, θα κάνει στο δημόσιο. Έχει διορίσει κάθε μέρα, λέει, η κυβέρνηση οπαδούς της. Όλα αυτά θα τα καταργήσει. Και μιας και το ξεκινήσαμε από εκεί, ο κύριος Κουσούλης έχει γράψει ένα άρθρο το οποίο είναι πιο σκληρό από αυτά που λέμε εμείς. Σκληρά άρθρα, κύριε Κουτζάλη. Ως προς αυτά που περιλαμβάνει. Είναι αποτυπώνει αυτό που βλέπει ο κύριος Κουσούλης, την πραγματικότητα που και εμείς λέμε. Ναι, η Νέα Δημοκρατία και τα τείχη του αδιεξόδου της είναι. Και τα υψηλά τείχη του αδιεξόδου. Δημοσιεύει η διεθνή στο παρόν. Ναι. Τώρα κινδυνεύω να διαβάσω μόνο αποσπασματικά, αλλά λέτε ότι η Νέα Δημοκρατία καθίσταται μέγα εμπόδιο στην εξέλιξη της σύγχρονης Ελλάδος. Λέτε ότι είναι εκ των πραγμάτων κατά το παρελθόν που πάση θυσία διεκδικεί τη διάσωσή του στην ειρηνική φάση που διανύουμε, είναι εκ των πραγμάτων καταδικασμένο να γίνει πολλαπλασιαστής της κρίσης. Δεν είναι και. Όχι, εγώ στα κείμενά μου είμαι κατά κανόνα αυστηρός. Προσπαθώ να αποτυπώσω αυτό το οποίο πιστεύω, αυτό το οποίο παρατηρώ και νομίζω ότι πρέπει κανείς να διατυπώνει τη γνώμη του έτσι όπως νομίζει, χωρίς επιφύλαξη και χωρίς φόβο, θα μπορούσα να πω. Ωραία, υπάρχει μια φράση πάντως που μπορεί να απομονωθεί: η Νέα Δημοκρατία είναι ένα νεκρό κόμμα ως φεουδαρχικό. Ναι, θα σας πω. Αυτές είναι οι απόψεις που διατυπώνω πάρα πολύ. Τι χειρότερο θα μπορούσε να πει η κυβέρνηση? Μα αυτό που θα πει χειρότερο δεν έχει σημασία το τι θα έλεγε η κυβέρνηση. Όχι, λέω από πλευράς αντιπολίτευσης. Ναι, το καταλαβαίνω. Θα μπορούσε να το πει αυτό. Δεν θα το πει όμως. Δεν θα το πει αυτό γιατί τα κόμματα έτσι όπως λειτουργούν έχουν μεταξύ τους μία παραλληλία. Δηλαδή είναι κλειστοί κομματικοί οργανισμοί. Εγώ υπερασπίζομαι τους ανοιχτούς κομματικούς οργανισμούς και συνεπώς έτσι όπως έχει διαμορφωθεί η πολιτική ζωή της χώρας, φιλοξένει σε κλειστά κόμματα, είναι και ο ΣΥΡΙΖΑ κλειστό κόμμα, με άλλο τρόπο, όχι όπως η Νέα Δημοκρατία, και η Νέα Δημοκρατία ένα κλειστό σύστημα εξουσίας. Αυτό που ήθελα να πω. Είχαμε ποτέ ανοιχτά κόμματα? Όχι, δεν είχαμε ανοιχτά κόμματα. Ένα από τα προβλήματα της χώρας είναι η κομματική εξουσία. Και όχι μόνο η κομματική εξουσία, η απόλυτη εξουσία του αρχηγού εντός του κομματικού χώρου,
ο οποίος διεκδικώντας την εντολή του λαού για να γίνει πρωθυπουργός, διεκδικούσε, κύριε Κουρία, αγαπητέ Μάκη, την απόλυτη εξουσία. Αυτό είναι ένας από τους παράγοντες της καταστροφής της χώρας. Ένας από τους παράγοντες του αδιεξόδου της χώρας είναι η απουσία ουσιαστικής πολιτικής λειτουργίας. Εγώ με το κειμενάκι αυτό, το οποίο είχε μία απήχηση, θα μπορούσα να πω, ήθελα να δείξω... Ενόχλησε κιόλας. Και ενόχλησε, ναι, ενόχλησε και αρκετά ενόχλησε. Ήθελα να πω ότι την ώρα που η κυβέρνηση δεν μπορεί να διεκπεραιώσει αποτελεσματικά τα προβλήματα, την ίδια στιγμή την πολιτική αδυναμία της χώρας, στην πολιτική αδυναμία της χώρας έρχεται να προσθεθεί η πολιτική αδυναμία της αξιωματικής αντιπολίτευσης, η οποία έχει σήμερα μια ιδεολογική και πολιτική ανεπάρκεια να διαχειριστεί τα ζητήματα. Και αυτό δεν έχει σχέση μόνο με τον εαυτό της. Και αυτό το σημειώνω πέραν της θετικής εξέλιξης της εκλογής του κυρίου Μητσοτάκη στη Νέα Δημοκρατία. Και δεν έχει σχέση μόνο με τον εαυτό της, γιατί το κόμμα της αντιπολίτευσης διεκδικεί την εμπιστοσύνη για να οδηγήσει τη χώρα σε μια επόμενη φάση και οι πολιτικές προϋποθέσεις για να το κάνει δεν τις διαθέτει. Αυτό θέλω να πω. Σε ποια άλλη χώρα έτσι θα ζηλεύατε να έχουμε το ίδιο? Θα σας πω ένα παράδειγμα, κύριε Κουρία. Σας πω ένα παράδειγμα. Που θα μπορούσατε εδώ σας πω ένα παράδειγμα. Επιτρέψτε μου μια προσωπική αναφορά. Εγώ όταν ήμουν στη Γαλλία, έχω σπουδάσει στη Γαλλία, το ξέρετε. Μία από τις μελέτες που είχα κάνει ήταν η εσωκομματική λειτουργία των κομμάτων της Γαλλίας. Και είχα επισκεφθεί όλα τα γαλλικά κόμματα. Είχα συζητήσει με τους υπευθύνους και είχα κάνει μια μελέτη στο πλαίσιο των σπουδών. Μπαίνοντας μια μέρα στο Παρτί Σοσιαλίστ, στο Γαλλικό Σοσιαλιστικό Κόμμα, στην είσοδο είδα ένα στάντ, σαν αυτά που έχουν τράπεζες και βάζουν τα φυλάδια τους. Και λέω, τι είναι αυτό? Υπήρχε λοιπόν ένα στάντ όπου ο καθένας μπορούσε να αναρτήσει, θα λέγαμε σήμερα, αν υπήρχε το Facebook, την προσωπική του άποψη. Έτσι λοιπόν υπήρχαν μονόφυλλα εναντίον του Μιτεράν, υπέρ του Μιτεράν, υπήρχαν φυλάδια. Άρα λοιπόν υπήρχε μια δυνατότητα εσωκομματικής έκφρασης, δηλαδή εσωκομματικής πολιτικής σύγκρουσης για την υποστήριξη νέων απόψεων και νέων ιδεών, νέων συσχετισμών μέσα στο κόμμα. Αυτό είναι μια ζωτική λειτουργία για το κόμμα και την πολιτική συνολικά και τη χώρα. Γιατί επιτρέπει την αναγέννηση και την αναζωογόνηση και την πολιτική κινητικότητα. Όπου δεν υπάρχει αυτό, το κόμμα είναι νεκρό κόμμα, όπως λέω ότι είναι η Νέα Δημοκρατία. Επομένως, είναι στο DNA όμως του Έλληνα. Δεν υπάρχουν DNA στην πολιτική, αγαπητέ Μάκη. Δεν υπάρχει μια παράδοση, θα ήθελες να πεις. Γιατί όμως, υπάρχει μια παράδοση. Υπάρχει μια παράδοση. Ούτε οι νέες γενιές. Υπάρχει μια παράδοση που είναι κακή παράδοση. Νέα γενιά είναι. Ναι, υπάρχει μια παράδοση. Και ο Τσίπρας είναι. Απολύτως, που είναι κακή παράδοση και η οποία πρέπει να αλλάξει, γιατί η πολιτική σύγκρουση, επαναλαμβάνω, είναι πηγή ζωής για μια χώρα. Όπου υπάρχει ακινησία πολιτική, υπάρχει και ακινησία στην κοινωνία. Η πολιτική σύγκρουση ζωογονεί την κοινωνία, την ξαναδημιουργεί και μπορεί ενδεχομένως να την οδηγήσει σε μια αναγέννηση. Μόνο η πολιτική σύγκρουση μπορεί να το κάνει αυτό. Το ίδιο ισχύει και για ένα κόμμα. Οι φεουδαρχικές σχέσεις που υπάρχουν στη Νέα Δημοκρατία, δηλαδή τι σημαίνει φεουδαρχικές σχέσεις, παγιωμένες σχέσεις εξουσίας που έρχονται από το παρελθόν, αποτρέπουν τη μεταβολή της και την καθιστούν ένα πολιτικά και ιδεολογικά ανεπαρκές κόμμα. Αν συνέβαινε αυτό στην Ελλάδα, που συμβαίνει στη Γαλλία και λειτουργεί έτσι το πολιτικό σύστημα, άμα τα λέγαμε και εμείς οι δημοσιογράφοι, από κάπου τα έχει πάρει για να γκρεμίσει, να υπονομεύσει. Όλα αυτά θέλουν μια υπεράσπιση. Ένας πολιτικός πόλεμος είναι. Πρέπει κανείς να υπερασπίζεται αυτά τα οποία πιστεύει και μέσα στον πολιτικό οργανισμό πρέπει να υπάρχει η δυνατότητα κανείς να εκφράζεται ελεύθερα, χωρίς η πολιτική του τύχη να είναι απόλυτα στα χέρια του αρχηγού. Αυτό το θέμα που είναι κέριο θέμα δεν έχει τεθεί ποτέ σε δημοσίο διάλογο. Το κατάλαβα, δεν είναι το μόνο θέμα. Πολλές εκδηλώσεις γίνονται, διαλέξεις. Δεν είναι το μόνο θέμα που δεν είναι στο πολιτικό που μπορούσε να άλλαζε την εικόνα του πολιτικού κόσμου. Δεν μπαίνει στο δημόσιο διάλογο γιατί είναι κεντρική σημασίας, συνδέεται με τον πυρήνα της πολιτικής λειτουργίας και επειδή η φεουδαρχικότητα του λεγόμενου πολιτικού συστήματος ήταν καθολική και αυστηρή, απέτρεπε τέτοιες συζητήσεις. Παράδειγμα, στο Πασόκ ο Ανδρέας Παπανδρέου δεν ήταν ένας παντοδύναμος εκφραστής. Άρα πώς θα μπορούσε να θεμελιωθεί η σύγκρουση εντός αυτού του χώρου? Δεν μπορούσε να γίνει.
Έτσι λοιπόν προχώρησε η χώρα μέσα σε μια σχετική ευμάρεια και μέσα σε μια σχετική μακαριότητα. Πάντως εγώ απλά να σημειώσω εδώ πέρα ότι η εσωκομματική δημοκρατία είναι επιταγή του συντάγματος. Ότι... Πολλά είναι επιταγή του συντάγματος. Ναι. Σωστά το λέτε. Ναι. Αλλά παραμένει και ένα πρόγραμμα. Δεν είναι δηλαδή κάτι μόνο που αφορά το πόσο δημοκράτες είμαστε ή δεν είμαστε κτλ. Είναι συνταγματική επιταγή γιατί το πολίτευμα λειτουργεί καλώς ή κακώς μόνο μέσα από τα κόμματα. Απολύτως. Ναι. Τα κόμματα είναι συστατικό της δημοκρατίας. Αναγνωρίζεται συνταγματικά. Απολύτως. Αυτός είναι ο τρόπος συγκρότησης. Παρά τα αυτά όμως, αυτό δεν λειτουργήσε στη χώρα, όπως δεν λειτουργήσαν και άλλα πολιτικά δεδομένα στη χώρα, και έτσι αυτό που εσείς στις συζητήσεις σας λέτε πολιτικό σύστημα το οποίο απέτυχε, δεν είχε καμία σχέση με πολιτικό σύστημα. Ήταν ένα μόρφωμα φεουδαρχικού τύπου, όπου μικρά κέντρα εξουσίας είχαν τελικά αρπάξει όλη την εξουσία, ενώ σε ένα πολιτικό σύστημα η εξουσία καταμερίζεται. Και ιδιαίτερα σε ένα φιλελεύθερο πολιτικό σύστημα η εξουσία τεμαχίζεται. Γιατί όπου υπάρχει ενότητα της εξουσίας, η εξουσία δυναμώνει τόσο πολύ που καταργεί δικαιώματα και ελευθερίες. Αυτό είναι το νόημα της εσωκομματικής σύγκρουσης. Βλέπετε όμως αυτό που επισημαίνετε, κύριε Βουσούλη, είναι το μεγάλο έλλειμμα που έχουμε αυτά τα 7 χρόνια, που δεν μπορούν να τα βρουν τα κόμματα σε μια ενιαία γραμμή απέναντι στους έξω δανειστές. Μέγα ζήτημα. Αυτό που είναι το μεγάλο θέμα. Μέγα ζήτημα. Ότι έχουν γευτεί τη συμπεριφορά των έξω. Όμως και εμείς έχουμε κάποιες θέσεις, ή μέχρι εδώ μπορεί να πάει αντέξει ο λαός, δώστε μας με παράταση. Αυτό για να γίνει ή για να μπορούσε να γίνει, προϋποθέτει μια αντίληψη ενότητας των πολιτικών δυνάμεων γύρω από τα μεγάλα ζητήματα. Εγώ και ως θεωρητικός και ως πολιτικός επιστήμονας, το επαναλαμβάνω και το γράφω στα κείμενά μου, είμαι υπέρ της πολιτικής σύγκρουσης. Δεν υπάρχει δημοκρατία χωρίς πολιτική σύγκρουση. Αλλά η πολιτική σύγκρουση πρέπει να γίνεται μέσα στο πλαίσιο των κανόνων της δημοκρατίας. Κάτι σημαντικότερο από την πολιτική σύγκρουση είναι το δημοκρατικό πλαίσιο συνύπαρξης, εντός του οποίου αναπτύσσεται η πολιτική σύγκρουση. Ακόμη και αυτό το δημοκρατικό πλαίσιο συνύπαρξης αμφισβητήθηκε, αγαπητοί φίλοι. Γιατί εδώ δεν συγκρούστηκαν διαφορετικές αντίπαλες απόψεις. Εδώ υπήρξε ένας ιονή εμφύλιος στα μνημονιακά χρόνια. Και έτσι λοιπόν ακούστηκαν πράγματα και ακούγονται ακόμη στην πολιτική σύγκρουση που δεν μπορεί να γίνονται αποδεκτά μέσα στο δημοκρατικό πλαίσιο συνύπαρξης. Παράδειγμα, δεν υπάρχουν προδότες. Μια και είπατε για τα μνημονιακά χρόνια, αυτό το ασφικτικό μνημονιακό κοστόμι, τι περιθώριο ουσιαστικής πολιτικής αντιπαράθεσης αφήνει? Ουσιαστικής, πολύ μεγάλο. Πολύ μεγάλο. Αφού η πολιτική την οποία θα ακολουθήσουμε στην οικονομία είναι δεδομένη από το μνημόνιο και από τους απ' εννοείται για τα μέτρα. Εννοείται για τα μέτρα. Αφήνει όμως πάρα πολύ μεγάλη... Δεν είναι μόνο τα μέτρα. Παλιότερα μιλούσα με έναν υπουργό εσωτερικών, τον Γιάννη τον Μιχελάκη, ο οποίος έλεγε ότι είχαν απέτηση να προσδιορίσουν ακόμα και τον τρόπο χρηματοδότησης των πολιτικών κομμάτων. Και όχι για λόγους που σχετίζονταν μόνο με το ποσό το οποίο θα διατεθεί έτσι ώστε να είναι δημοσιονομικό. Ναι. Και του έλεγα ότι με μεγάλη έκπληξη, μα είναι δυνατόν να μπαίνουν ακόμη και σε αυτό? Και όμως ήταν. Και είναι. Άρα δεν είναι μόνο το δημοσιονομικό και το οικονομικό. Δεν μιλάω μόνο για το δημοσιονομικό. Αλλά και τέλος πάντων είναι το κύριο το δημοσιονομικό. Δεν μιλάω όμως μόνο γι' αυτό. Το μνημόνιο θα μπορούσε να αποτελεί μια αφορμή να πάμε στα ουσιαστικά και στα ουσιώδη συνειδητοποίησης του λαού. Τι ακριβώς συνέβη? Γιατί συνέβη αυτό στη χώρα? Σε μια χώρα που έχει δυνατότητες, είναι πλούσια χώρα, θα μπορούσε, μικρή χώρα σε πληθυσμό 10 εκατομμύρια άνθρωποι, θα μπορούσαν όλοι να ζουν σε καλύτερη κατάσταση. Γιατί τι συνέβη? Αυτή η συζήτηση δεν έγινε. Αυτή η συζήτηση δεν έγινε και αυτό το οποίο εγκαταστάθηκε στη χώρα είναι η παγίδα εναντίον του λαού, μνημόνιο και αντιμνημόνιο. Αλλά αυτά τα διλήμματα δεν πάνε ποτέ τη χώρα, μια κοινωνία μικρή ή μεγάλη πιο πέρα, γιατί παρεμποδίζουν τη συνειδητοποίηση. Εγώ έχω γράψει πάρα πολλά κείμενα εναντίον αυτής της παγιδευτικής διαίρεσης, μνημόνιο και αντιμνημόνιο, γιατί λειτουργήσε ως ανάχωμα στη συνειδητοποίηση του λαού. Άρα λοιπόν αυτά τα χρόνια θα μπορούσαν να είναι χρόνια συνειδητοποίησης, ώστε ο λαός, ο καθένας μας και όλοι μαζί να πάμε λίγο πιο πέρα και να συναντηθούμε με την πραγματική μας ζωή. Αυτό δεν συνέβη. Αυτό το έλλειμμα που επισημαίνεται εδώ στο πολιτικό σύστημα δεν ισχύει στο εξωτερικό, στην Ευρώπη. Λιγότερο. Όλες οι χώρες έχουν προβλήματα, κύριε Κουρίγα-Φτεμάκη. Παρόλο ότι είναι πιο ανοιχτά, δηλαδή σε αυτό το τομέα που επισημαίνεται,
βλέπουν την Ευρώπη την οδηγούν πού. Δεν υπάρχουν... Άλλο ήταν το όρομα της Ευρώπης. Ναι. Σωστό είναι αυτό. Υπάρχει περισσότερη δημοκρατία μέσα στα κόμματα. Πολύ μεγάλα προβλήματα. Που είναι πιο πολιτισμένοι. Παρά τα αυτά όμως, παρά τα αυτά. Επειδή ακριβώς λειτουργεί με προβλήματα η πολιτική και επειδή η σύγκρουση είναι πιο δημιουργική και πιο αναζωογονητική, εκεί οι χώρες διατηρούν μια ελπίδα μετάβασης και αλλαγής. Αν παρατηρήσετε τώρα τη Γαλλία, για παράδειγμα. Στη Γαλλία υπάρχει η Λεπέν που διεκδικεί την πρώτη θέση σύμφωνα με τις δημοσκοπήσεις και των τελευταίων ημερών. Ο Φιγιόν, ο Μακρόν, υπάρχουν υποψήφοι. Εκεί θα υπάρξει μια πολιτική σύγκρουση περισσότερο καθαρή και λιγότερο εμφυλιοπολεμική από ό,τι είναι στη χώρα μας. Το ίδιο και στη Γερμανία. Αυτό που θέλω να πω είναι ότι ενώ η Ευρώπη έχει προβλήματα, είναι ένας ζωντανός κοινωνικός και πολιτικός χώρος. Και ενδεχομένως, δεν ξέρω τι θα γίνει στο μέλλον, να μπορέσει να τα αντιμετωπίσει. Να προσθέσω κάτι σε αυτό. Συγγνώμη, ναι, και να πάμε σε διάλειμμα. Υπάρχει εντύπωση που είναι κυρίως έτσι διαδεδομένη και στους πολιτικούς και στο δημοσιογραφικό κόσμο, ότι στα προβλήματα υπάρχει μια λύση. Δεν υπάρχει ποτέ λύση στα προβλήματα. Υπάρχει πορεία λύσεων στα προβλήματα. Πάντα υπάρχει μια διαδρομή για να πάμε σε μια άλλη φάση. Αν κανείς πιστεύει ότι μπορεί να πέσει μια λύση από τον ουρανό. Υπάρχει και κάτι άλλο που έχει αποδειχθεί. Ισχύει ή όχι αυτό? Που έχει αποδειχθεί από τον Κουρτ Γκέντελ, ίσως το μεγαλύτερο μαθηματικό της λογικής μετά τον Αριστοτέλη, ότι ορισμένα προβλήματα δεν έχουν λύση. Υπάρχουν και αυτά, ορισμένα προβλήματα δεν έχουν λύση. Πάντως στην πολιτική δεν υπάρχει λύση με κεφαλαίο.